Από το 770.000 π.Χ. και την ανακάλυψη της φωτιάς μέχρι σήμερα, ο άνθρωπος αναζητεί, ανακαλύπτει και δημιουργεί νέους τρόπους παραγωγής του πιο σημαντικού μέσου ανάπτυξης και ευημερίας. Αυτό της ενέργειας. Η ζήτηση ενέργειας ολοένα και αυξάνεται. Τα παγκόσμια αποθέματα πετρελαίου λιγοστεύουν και η εξόρυξή τους γίνεται πιο δύσκολη και δαπανηρή, με το κόστος να μετατίθεται στην τσέπη του καταναλωτή. Ενώ οι εκπομπές αερίων θερμοκηπίου από την καύση ορυκτών καυσίμων οδηγεί σε καταστροφικές συνέπειες και σε παγκόσμια κλιματική αλλαγή. Η λύση υπάρχει και συμφέρει. Εξοικονόμηση ενέργειας και εκμετάλλευση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Τα φωτοβολταϊκά συστήματα έχουν αμέτρητες εφαρμογές. Αθόρυβη λειτουργία, δεν εκπέμπουν ρήπους, συγχρόνως απαιτούν ελάχιστη συντήρηση και έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής, ενώ παρέχουν αξιοπιστία με μηδενικό κόστος παραγωγής ενέργειας. Δίνουν τη δυνατότητα άμεσης χρήσης ή αποθήκευσης της παραγόμενης ενέργειας, επέκτασης ανάλογα με τις εκάστοτε ανάγκες, μπορούν να συνδυαστούν με άλλες πηγές ενέργειας και ενσωματώνονται εύκολα σε κτίρια ή αγροτεμάχια σε πλήρη αρμονία με το φυσικό περιβάλλον. Για οικιακή, εμπορική και βιομηχανική κατανάλωση. Ζούμε σε μια χώρα με άπλετο φως. Ας το υποφεληθούμε για εμάς, τις οικογένειες και τις επιχειρήσεις μας, αλλά και για τις επόμενες γενιές. K-Energy by Karadoniz. Ενέργεια σε αρμονία με τη φύση.